Υπάρχει μια στιγμή που όλοι έχουμε ζήσει. Ένα κενό δευτερόλεπτο που σταματάς και ξαφνικά ρωτάς τον εαυτό σου ποιος ακριβώς είμαι. Δεν μιλάμε για το όνομα, για την ταυτότητα ή για τον ρόλο που έχεις στην κοινωνία. Μιλάμε για εκείνη τη βαθύτερη αίσθηση παρουσίας, για τον μάρτυρα πίσω από τις σκέψεις σου, για αυτόν που ακούει την εσωτερική σου φωνή και ταυτόχρονα αναρωτιέται ποιος είναι αυτός που ακούει. Από την αυγή του πολιτισμού, ο άνθρωπος γοητεύεται και ταυτόχρονα τρομάζει από το μυστήριο της συνείδησης. Ο Σωκράτης έλεγε «γνώθεις αυτόν». Ο Καρτέσιος αναζήτησε βεβαιότητα στο «σκέφτομαι, άρα υπάρχω». Αιώνες αργότερα η νευροεπιστήμη επιχειρεί να κάνει κάτι ακόμη πιο τολμηρό, να χαρτογραφήσει το ίδιο το πεδίο όπου γεννιούνται οι σκέψεις μας. Μα η ερώτηση παραμένει, αν κατανοήσουμε κάθε σπιθαμή του εγκεφάλου, θα έχουμε πράγματι ανακαλύψει τον εαυτό? Ή η συνείδηση είναι κάτι περισσότερο από την άθρηση νευρώνων και ηλεκτρικών παλμών? Φαντάσου τον εγκέφαλο σαν ένα σύμπαν από 86 δισεκατομμύρια άστρα νευρώνες που αναβοσβήνουν ακατάπαυστα. Κάθε στιγμή δισεκατομμύρια σήματα ταξιδεύουν σε ένα δίκτυο πιο περίπλοκο από οποιονδήποτε γαλαξία έχουμε παρατηρήσει. Κι όμως μέσα από αυτή τη θάλασσα ηλεκτρικής δραστηριότητας γεννιέται κάτι που δεν μπορείς να αγγίξεις ούτε να μετρήσεις με όργανα, η εμπειρία του να είσαι. Η επιστήμη μας λέει είσαι ο εγκέφαλός σου. Η φιλοσοφία απαντά ίσως είσαι κάτι πολύ πέρα από αυτό. Και ανάμεσα σε αυτές τις δύο φωνές βρίσκεται η αλήθεια που προσπαθούμε να αγγίξουμε. Σε αυτό το ταξίδι θα δούμε πώς η νευροεπιστήμη επιχειρεί να ξεκλειδώσει το μυστήριο και πώς η φιλοσοφία ρωτάει ξανά και ξανά το ερώτημα που δεν παλιώνει ποτέ. Τι σημαίνει να είσαι συνειδητός? Ο εγκέφαλός μας είναι το πιο σύνθετο όργανο που γνωρίζουμε στο σύμπαν κι όμως δεν βλέπει τον κόσμο όπως είναι, τον χαρτογραφεί. Αυτό που ονομάζουμε πραγματικότητα δεν είναι παρά ένα μοντέλο, μια εσωτερική αναπαράσταση που κατασκευάζεται συνεχώς μέσα στο κρανίο μας. Τα μάτια δεν βλέπουν χρώματα, συλλαμβάνουν κύματα φωτός. Τα αυτιά δεν ακούν μουσική, καταγράφουν δονήσεις του αέρα. Ο εγκέφαλος παίρνει αυτά τα ομά δεδομένα, τα μεταφράζει και μας προσφέρει έναν κόσμο γεμάτο χρώματα, μελωδίες και υφές. Σκέψου το σαν έναν χαρτογράφο που ζωγραφίζει έναν χάρτη. Ο χάρτης δεν είναι η ίδια η γη, αλλά μια αναπαράστασή της. Έτσι και η συνείδηση δεν είναι η ίδια η πραγματικότητα, αλλά ο χάρτης που φτιάχνει ο εγκέφαλος για να μπορέσουμε να την κατανοήσουμε και να ζήσουμε μέσα της. Στις αρχές του 21ου αιώνα οι νευροεπιστήμονες ανακάλυψαν κάτι αναπάντεχο. Όταν ο εγκέφαλος δεν είναι απασχολημένος με κάποια συγκεκριμένη εργασία, δεν σβήνει. Αντίθετα ενεργοποιείται ένα σύνολο περιοχών που ονομάστηκε Default Mode Network. Είναι το δίκτυο που παράγει τον εαυτό μας. Εκεί φτιάχνονται οι αφηγήσεις για το ποιοι είμαστε. Εκεί ανασκαλεύουμε το παρελθόν και σχεδιάζουμε το μέλλον. Εκεί, στον σιωπηλό χρόνο της ονειροπόλησης, γεννιέται η αίσθηση της ταυτότητας. Χωρίς αυτό το δίκτυο δεν θα υπήρχε το εγώ όπως το γνωρίζουμε. Και όμως το γεγονός ότι ο εαυτός μας είναι προϊόν νευρονικής δραστηριότητας γεννά ένα βαθύτερο φιλοσοφικό ερώτημα. Αν το εγώ μπορεί να σβήσει ή να αλλοιωθεί με μία εγκεφαλική βλάβη, τότε πόσο πραγματικό είναι? Ο εγκέφαλος δεν καταγράφει απλώς τον κόσμο, τον προβλέπει. Πριν ακόμη δεις ένα αντικείμενο, ο εγκέφαλος σου έχει ήδη μαντέψει τι θα δεις με βάση εμπειρίες, μνήμες και προσδοκίες. Γι' αυτό πολλές φορές βλέπουμε αυτό που περιμένουμε να δούμε και όχι αυτό που πραγματικά υπάρχει. Η φιλοσοφία το ξέρει αυτό εδώ και αιώνες. Ο Καντ μίλησε για τις κατηγορίες του νου που φιλτράρουν την εμπειρία.
Σήμερα η νευροεπιστήμη μας δείχνει ότι αυτό δεν είναι απλώς φιλοσοφικός στοχασμός, είναι βιολογική πραγματικότητα. Ο εγκέφαλός μας φτιάχνει έναν χάρτη της πραγματικότητας, αλλά ο χάρτης αυτός δεν είναι ποτέ πλήρης. Βλέπουμε μόνο ένα μικρό κομμάτι του φάσματος του φωτός. Ακούμε ένα περιορισμένο εύρος συχνοτήτων, αντιλαμβανόμαστε τον χρόνο με γραμμικό τρόπο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η πραγματικότητα που βιώνουμε είναι μόνο μια εκδοχή, μια φιλτραρισμένη απεικόνηση. Η επιστήμη μας δείχνει τα όρια των αισθήσεών μας, ενώ η φιλοσοφία μας θυμίζει πως κάθε αντίληψη είναι πάντοτε υποκειμενική. Κι έτσι ο εγκέφαλος μοιάζει με έναν ακούραστο χαρτογράφο. Σχεδιάζει τον κόσμο ξανά και ξανά για να μας προστατεύσει, να μας καθοδηγήσει και να μας δώσει την ψευδαίσθηση πως γνωρίζουμε την αλήθεια. Αλλά πόσο μοιάζει αυτός ο χάρτης με την ίδια την αλήθεια? Και ποιος είναι αυτός που κοιτάζει το χάρτη? Πίστευες πάντα ότι είσαι εσύ που αποφασίζεις. Εσύ που διαλέγεις να σηκώσεις το χέρι σου, να κάνεις ένα βήμα, να πεις μια λέξη. Κι όμως η νευροεπιστήμη ήρθε να μας δείξει κάτι πολύ ενδιαφέρον. Η απόφαση παίρνεται πριν ακόμη τις συνειδητοποιήσεις. Στη δεκαετία του 80, ο νευροφυσιολόγος Μπέντζαμιν Λίμπετ έκανε ένα απλό αλλά επαναστατικό πείραμα. Ζήτησε από εθελοντές να κινούν το δάχτυλό τους όποτε ήθελαν, ενώ ταυτόχρονα μετρούσε τη δραστηριότητα του εγκεφάλου τους. Το αποτέλεσμα ήταν σοκαριστικό. Η εγκεφαλική δραστηριότητα που προετοίμαζε την κίνηση εμφανιζόταν περίπου μισό δευτερόλεπτο πριν οι άνθρωποι δηλώσουν συνειδητά ότι πήραν την απόφαση. Με άλλα λόγια, ο εγκέφαλος είχε ήδη ξεκινήσει την πράξη πριν η συνείδηση καταλάβει τι συνέβαινε. Αν ο εγκέφαλος αποφασίζει πριν από μας, τότε τι ρόλο παίζει το εγώ μας? Είμαστε απλώς παρατηρητές μιας διαδικασίας που ήδη έχει δρομολογηθεί? Μήπως η αίσθηση της ελεύθερης βούλησης είναι μια επιδέξια ψευδαίσθηση, μια ιστορία που μας λέει ο εγκέφαλος για να διατηρήσει τη συνοχή του εαυτού? Εδώ μπαίνει η φιλοσοφία. Ο Σπινόζα μιλούσε για έναν κόσμο απόλυτα αιτιοκρατικό, όπου η ελευθερία είναι μόνο η αίσθηση ότι κατανοούμε τις αιτίες που μας κινούν. Ο Σάρτερ αντίθετα υποστήριζε ότι είμαστε καταδικασμένοι να είμαστε ελεύθεροι. Ακόμα κι αν όλα μας πιέζουν, η επιλογή παραμένει. Πώς συμβιβάζονται όμως αυτά με το πείραμα του Λίμπετ? Ο ίδιος ο Λίμπετ, παρατηρώντας τα αποτελέσματά του, μίλησε για κάτι που ονόμασε veto power. Μπορεί να μην αποφασίζουμε πρώτοι, αλλά έχουμε τη δύναμη να σταματήσουμε ή να επιτρέψουμε την απόφαση που πήρε ήδη ο εγκέφαλος. Σαν να έρχεται η πρόθεση στην επιφάνεια και εμείς κρατάμε το δικαίωμα να πούμε ναι ή όχι. Αυτό το μικρό περιθώριο ίσως είναι η ρίζα της ελευθερίας μας. Η στιγμή όπου το ασυνείδητο προτείνει και η συνείδηση εγκρίνει ή απορρίπτει. Τι σημαίνει λοιπόν αυτή η ανακάλυψη? Ίσως η ελευθερία μας να μην είναι απόλυτη, αλλά να μοιάζει περισσότερο με έναν χορό ανάμεσα στο ασυνείδητο και στο συνειδητό. Δεν είμαστε απόλυτα ελεύθεροι, αλλά ούτε και απόλυτα δεμένοι. Η ύπαρξή μας παίζεται σε αυτό το όριο, στο δευτερόλεπτο, όπου η συνείδηση επιλέγει αν θα ακολουθήσει το μονοπάτι που της χάραξε ο εγκέφαλος. Κι έτσι γεννιέται το πιο δύσκολο ερώτημα: είσαι εσύ που ζεις τη ζωή σου ή η ζωή σε ζει μέσα από εσένα? Βλέπεις κάποιον να σκοντάφτει και να χτυπάει, χωρίς να το θέλεις, σφίγγεσαι, νιώθεις το τράνταγμα στο σώμα σου σαν να το έπαθες κι εσύ, ή παρακολουθείς μια ταινία, ο ήρωας συγκινείται και εσύ δακρύζεις παρόλο που ξέρεις ότι όλο αυτό είναι μυθοπλασία.
Αυτό το παράξενο φαινόμενο έχει μια νευροβιολογική βάση, τους νευρώνες καθρέφτες. Αν ο εγκέφαλος χαρτογραφεί τον κόσμο, οι νευρώνες καθρέφτες χαρτογραφούν τον άλλο μέσα μας. Η χαρά, η θλίψη, ο πόνος, η αγωνία δεν τα αντιλαμβανόμαστε απλώς, τα βιώνουμε μέσω του εσωτερικού μας καθρέφτη. Η φιλοσοφία εδώ βρίσκει πρόσφορο έδαφος. Ο Μάρτιν Μπουμπέρ μίλησε για τη σχέση εγώ-εσύ. Δεν υπάρχουμε ποτέ μόνοι. Η ταυτότητά μας διαμορφώνεται στη συνάντηση με τον άλλο. Ο Εμμανουέλ Λεβινάς πήγε ακόμη πιο μακριά. Το πρόσωπο του άλλου δεν είναι μια εικόνα, είναι μια κλίση. Μας καλεί σε ευθύνη, σε ηθική, σε αναγνώριση. Οι νευρώνες καθρέφτες είναι το βιολογικό θεμέλιο αυτής της φιλοσοφικής αλήθειας. Δεν είμαστε κλειστά όντα φυλακισμένα στο κρανίο μας. Είμαστε ανοιχτά συστήματα, διαρκώς διαπλεκόμενα με το βλέμμα, την κίνηση και το συναίσθημα του άλλου. Η συνείδησή μας δεν είναι ατομική φυσαλίδα, είναι γέφυρα. Σκέψου ένα βρέφος που βλέπει τη μητέρα του να χαμογελά. Το μωρό δεν ξέρει ακόμα τι σημαίνει χαμόγελο, δεν έχει λέξεις. Κι όμως μέσα του οι νευρώνες καθρέφτες ενεργοποιούνται και εκείνη τη στιγμή το ίδιο χαμόγελο ανθίζει και στο πρόσωπό του. Η συνείδηση του εγώ γεννιέται μέσα από τον καθρέφτη του εσύ. Αν η βιολογία μας έχει φτιαχτεί για να καθρεφτίζει τον άλλο, τότε η μοναξιά είναι μια παραφωνία, όχι η κανονικότητα. Η ύπαρξή μας είναι από τη ρίζα της σχέση και ίσως το να κατανοήσουμε τον άλλο να είναι ο πιο βαθύς τρόπος να κατανοήσουμε τον εαυτό μας. Όταν ξυπνάς το πρωί και λες μέσα σου «εγώ είμαι εδώ», ποιος είναι αυτός που μιλά και ποιος είναι αυτός που ακούει? Αυτή η διπλή εμπειρία είναι ίσως το πιο παράξενο φαινόμενο της ύπαρξης. Από τη μια το εγώ, η φωνή που σκέφτεται, που αποφασίζει, που ταυτίζεται με το όνομά σου, την ιστορία σου, τις αναμνήσεις σου. Από την άλλη ένας πιο σιωπηλός μάρτυρας που φαίνεται να παρατηρεί όλα αυτά. Ο Ρενέ Καρτέσιος αναζήτησε μία αλήθεια που δεν θα μπορούσε ποτέ να αμφισβητηθεί. Κατέληξε στο περίφημο «σκέφτομαι, άρα υπάρχω». Αλλά αν το καλοσκεφτείς, αυτή η φράση γεννά ένα ακόμη μεγαλύτερο μυστήριο. Ποιος είναι αυτός που ξέρει ότι σκέφτεται? Ποιος παρατηρεί τη σκέψη? Ο Καρλ Γιούγκ πήγε πιο βαθιά. Μίλησε για τον εαυτό ως μια αρχαία γονιολότητα πολύ μεγαλύτερη από το συνειδητό εγώ. Το εγώ, σύμφωνα με εκείνον, είναι σαν ένα μικρό νησί στη μέση ενός τεράστιου ωκεανού ασυνείδητου. Ένα νησί αναγκαίο, αλλά όχι αρκετό για να περιγράψει όλη την ύπαρξή μας. Το ταξίδι της ψυχής, έλεγε, δεν είναι να ενισχύσεις το εγώ, αλλά να το εντάξεις σε κάτι ευρύτερο, πιο ολιστικό. Αν κοιτάξουμε στην Ανατολή, βρίσκουμε μια διαφορετική γλώσσα για το ίδιο μυστήριο. Στον Βουδισμό το εγώ θεωρείται ψευδαίσθηση, ένα προσωρινό κατασκεύασμα, σαν κύμα που σηκώνεται και πέφτει μέσα στον ωκεανό της συνείδησης. Στην Ινδική φιλοσοφία γίνεται διάκριση ανάμεσα στο Άτμαν, την αληθινή άχρονη ψυχή, και στο Αχάνκαρα, την αίσθηση του εγώ. Το εγώ είναι το προσωρινό προσωπείο. Το Άτμαν είναι το αληθινό είναι. Το εγώ μας προστατεύει, μας δίνει ταυτότητα, μας βοηθά να λειτουργούμε, αλλά ταυτόχρονα μπορεί να γίνει και η μεγαλύτερη παγίδα μας όταν πιστέψουμε ότι είναι το παν. Είναι σαν να μπερδεύεις το δάχτυλο που δείχνει το φεγγάρι με το ίδιο το φεγγάρι. Ίσως λοιπόν η παράξενη εμπειρία του εγώ είναι ένα κάλεσμα. Να καταλάβουμε ότι είμαστε κάτι περισσότερο από τις σκέψεις μας, τα ονόματά μας, τις ιστορίες μας, να αναγνωρίσουμε ότι πίσω από τη φωνή υπάρχει η σιωπή και ότι σε αυτή τη σιωπή κρύβεται η πιο αληθινή διάσταση του εαυτού. Τι είναι ο χρόνος? Ένα ρολόι στον τοίχο, η ακολουθία των ημερών, μία αντικειμενική ροή που κυλάει ανεξάρτητα από εμάς,
ή μήπως είναι κάτι που υπάρχει μόνο στον τρόπο που τον βιώνουμε? Η νευροεπιστήμη μας δείχνει ότι ο εγκέφαλος δεν αντιλαμβάνεται τον χρόνο σαν συνεχές ποτάμι. Τον τεμαχίζει σε μικρά κομμάτια, σε στιγμές. Οι αισθήσεις μας συγχρονίζονται, οι μνήμες μας στιβάζονται και έτσι σχηματίζεται η αίσθηση μιας γραμμικής ροής. Στην πραγματικότητα όμως, κάθε τι που ζούμε είναι πάντα εδώ και τώρα. Όταν ανακαλείς το παρελθόν, στην ουσία το αναπαράγεις στο παρόν. Όταν φαντάζεσαι το μέλλον, πάλι το κάνεις τώρα. Το παρελθόν και το μέλλον είναι μνήμες και προσδοκίες φτιαγμένες από υλικό που υπάρχει μόνο στην παρούσα στιγμή. Ο Αυγουστίνος έλεγε «Ξέρω τι είναι ο χρόνος μέχρι να με ρωτήσεις». Ο Μάρτιν Χάιντεγκερ είδε τον χρόνο όχι ως μέτρηση, αλλά ως τον ίδιο τον ορίζοντα της ύπαρξής μας. Είμαστε όντα προς θάνατον και αυτή η περατότητα δίνει στη ζωή μας βαρύτητα, ένταση, νόημα. Ο Λίμπετ έδειξε ότι οι αποφάσεις μας λαμβάνονται στον εγκέφαλο κλάσματα δευτερολέπτου πριν συνειδητοποιήσουμε ότι επιλέξαμε. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το παρόν της συνείδησης έχει πάντα μία καθυστέρηση. Ζούμε κατά κάποιον τρόπο μισό δευτερόλεπτο πίσω από το ίδιο μας το σώμα. Κι όμως υπάρχουν στιγμές που ο χρόνος μοιάζει να διαστέλλεται. Όταν ερωτευόμαστε, όταν βυθιζόμαστε στην αγαπημένη μας μουσική, όταν βιώνουμε μία πρωτόγνωρη εμπειρία. Εκεί το εγώ χάνεται και το παρόν απλώνεται σαν να μην έχει όρια. Οι μυστικιστές το ονόμασαν αιώνιο τώρα. Οι νευροεπιστήμονες το περιγράφουν ως μεταβολή στη λειτουργία των εγκεφαλικών δικτύων. Ίσως η μεγαλύτερη ψευδαίσθηση να είναι ότι έχουμε χρόνο. Δεν έχουμε χρόνο, έχουμε μόνο στιγμές. Και κάθε στιγμή είναι μια μικρή αιωνιότητα, αρκεί να τη δούμε με καθαρά μάτια. Σήκωσε το βλέμμα στον νυχτερινό ουρανό. Τα άστρα που βλέπεις μπορεί να έχουν σβήσει εδώ και εκατομμύρια χρόνια, κι όμως το φως τους συνεχίζει να ταξιδεύει, να φτάνει στα μάτια σου τώρα. Είσαι με έναν τρόπο θεατής του παρελθόντος. Η αστροφυσική μας λέει ότι τα χημικά στοιχεία που αποτελούν το σώμα μας, ο άνθρακας, το άζωτο, το οξυγόνο, σχηματίστηκαν στην καρδιά άστρων που εξεράγησαν πριν δισεκατομμύρια χρόνια. Κάθε σου κύτταρο είναι φτιαγμένο από υλικά γεννημένα στο εσωτερικό άστρον. Δεν κατοικούμε απλώς στο σύμπαν, το σύμπαν κατοικεί μέσα μας. Κι όμως, το πιο εντυπωσιακό είναι ότι το σύμπαν απέκτησε μάτια για να κοιτάξει τον εαυτό του. Μέσα από εσένα το σύμπαν συνειδητοποιεί την ύπαρξή του. Ο φυσικός Καρλ Σάγκαν το είπε απλά: «Είμαστε ο τρόπος του σύμπαντος να γνωρίζει τον εαυτό του». Η κβαντική φυσική πηγαίνει ακόμη πιο πέρα. Το πείραμα της διπλής σχισμής έδειξε ότι το ίδιο σωματίδιο μπορεί να συμπεριφερθεί σαν κύμα ή σαν σωματίδιο ανάλογα με το αν το παρατηρούμε. Με έναν παράδοξο τρόπο, η συνείδηση του παρατηρητή φαίνεται να παίζει ρόλο στο ίδιο το αποτέλεσμα. Τι σημαίνει αυτό? Μήπως η συνείδηση δεν είναι ξένη προς το σύμπαν, αλλά υφασμένη στον πυρήνα του? Οι μυστικιστικές παραδόσεις εδώ και αιώνες μιλούν για την αντιστοιχία όπως πάνω έτσι και κάτω. Ο άνθρωπος είναι μικρό κόσμος του σύμπαντος. Οι πλανήτες γυρίζουν γύρω από τα άστρα, τα ηλεκτρόνια γύρω από τους πυρήνες. Η ίδια γεωμετρία, οι ίδιες αρμονίες επαναλαμβάνονται από το κοσμικό στο απείρο ελάχιστο. Όταν λες «εγώ», δεν μιλάς για ένα κλειστό «ον», μιλάς για μία συνάντηση της αστρονομίας με τη βιολογία, της ύλης με τη συνείδηση, του χρόνου με την εμπειρία. Είσαι το αποτέλεσμα μιας αστρικής ιστορίας, αλλά και το μάτι που αφηγείται αυτή την ιστορία. Κι ίσως κάθε φορά που κοιτάζεις τον ουρανό, στην πραγματικότητα το σύμπαν κοιτάζει τον εαυτό του μέσα από εσένα.
Κοίταξε έναν χάρτη του ανθρώπινου εγκεφάλου, ένα δίκτυο νευρώνων, συνδέσεων, κόμβων. Κοίταξε τώρα έναν χάρτη του κοσμικού ιστού, γαλαξίες ενωμένοι με αόρατες γέφυρες σκοτεινής ύλης. Δεν μπορείς να αγνοήσεις την ομοιότητα. Νευρώνες και γαλαξίες. Ο εγκέφαλος έχει περίπου 86 δισεκατομμύρια νευρώνες. Το παρατηρήσιμο σύμπαν έχει περίπου 100 δισεκατομμύρια γαλαξίες. Και στις δύο περιπτώσεις η δύναμη δεν βρίσκεται μόνο στα σημεία, αλλά στις συνδέσεις. Όπως η σκέψη γεννιέται από το πλέγμα νευρονικών σχέσεων, έτσι και το κοσμικό νόημα ίσως γεννιέται από το πλέγμα γαλαξιακών συσχετήσεων. Ορισμένοι φυσικοί και φιλόσοφοι έχουν αρχίσει να μιλούν για την πιθανότητα η συνείδηση να είναι θεμελιώδης ιδιότητα της πραγματικότητας, όχι απλώς ένα παράγωγο του εγκεφάλου. Αυτός ο τρόπος σκέψης λέγεται πανψυχισμός. Σύμφωνα με αυτόν, κάθε σωματίδιο ίσως φέρει έναν σπινθήρα εμπειρίας. Ο νους δεν είναι ξένος προς το σύμπαν, είναι η ίδια η γλώσσα του. Δεν είναι τυχαίο ότι πολλοί αρχαίοι πολιτισμοί μιλούσαν για τον κόσμο ως μέγανου. Οι Στοικοί έβλεπαν το λόγο μια κοσμική νοημοσύνη να διαπερνά τα πάντα. Οι Ινδουιστικές Ουπανισάδες μιλούν για τον Μπράχμαν, το παγκόσμιο πνεύμα που είναι ταυτόχρονα ο κόσμος και η συνείδηση που τον αντιλαμβάνεται. Νευροεπιστήμονες μελετούν τη θεωρία της ολοκληρωμένης πληροφορίας, σύμφωνα με την οποία η συνείδηση αναδύεται όταν η πληροφορία οργανώνεται σε επαρκές βάθος και πολυπλοκότητα με απλά λόγια. Όπου υπάρχει αρκετή διασύνδεση, ίσως υπάρχει και μία μορφή επίγνωσης. Αν ισχύει αυτό, τότε το ίδιο το σύμπαν με τα αμέτρητα δίκτυα αλληλεπίδρασης θα μπορούσε να είναι ένας απέραντος κοσμικός νους. Όταν κλείνεις τα μάτια σου και βυθίζεσαι στη σκέψη, περιπλανιέσαι σε έναν εσωτερικό κόσμο απέραντο όσο το διάστημα. Και όταν κοιτάς τον ουρανό, ίσως δεν βλέπεις κάτι έξω από εσένα, αλλά έναν καθρέφτη του ίδιου σου του νου. Ίσως λοιπόν ο νους δεν είναι μόνο μέσα στο σύμπαν, ίσως το σύμπαν είναι μέσα στο νου. Όλοι έχουμε βρεθεί εκεί, ξυπνάς ιδρωμένος, βέβαιος ότι μόλις έζησες κάτι αληθινό και μετά συνειδητοποιείς ήταν απλώς ένα όνειρο. Αλλά τι σημαίνει απλώς? Στον ύπνο ο εγκέφαλος δημιουργεί ολόκληρους κόσμους, τοπία, πρόσωπα, γεγονότα. Κι όμως ενώ ξέρουμε ότι δεν είναι πραγματικά, το βίωμα μέσα στο όνειρο είναι απόλυτα αληθινό. Εκείνη τη στιγμή δεν αμφιβάλλουμε, το ζούμε. Η φάση REM του ύπνου είναι το εργαστήριο όπου γεννιούνται τα όνειρα. Ο εγκέφαλος ενεργοποιείται σχεδόν όσο και όταν είμαστε ξύπνοι, ενώ τα συστήματα που ελέγχουν τη λογική και την κριτική σκέψη κατεβάζουν ταχύτητα. Το αποτέλεσμα, ένας κόσμος άναρχος, γεμάτος συμβολισμούς όπου η φαντασία έχει τον πρώτο λόγο. Για τον Φρόιντ, το όνειρο ήταν το βασιλικό μονοπάτι προς το ασυνείδητο. Οι εικόνες του κρύβουν επιθυμίες, φόβους, καταπιεσμένα συναισθήματα. Ο Γιούγκ, αντίθετα, είδε τα όνειρα ως γέφυρα προς το συλλογικό ασυνείδητο. Τα αρχέτυπα που εμφανίζονται δεν είναι μόνο προσωπικά, αλλά οικουμενικά, σύμβολα που κουβαλά όλη η ανθρωπότητα. Αν τα όνειρα είναι εμπειρίες που ζούμε μέσα στο νου, τι μας βεβαιώνει ότι η ξύπνια ζωή δεν είναι κι αυτή ένα είδος ονείρου? Ο φιλόσοφος Ζουάνγκζι στην Κίνα του 4ου αιώνα π.Χ. διηγήθηκε το περίφημο παράδοξο. Ονειρεύτηκε ότι ήταν πεταλούδα. Όταν ξύπνησε αναρωτήθηκε: είμαι άνθρωπος που ονειρεύτηκε ότι ήταν πεταλούδα ή πεταλούδα που ονειρεύεται ότι είναι άνθρωπος? Στη σύγχρονη εποχή η ερώτηση αυτή εμφανίζεται ξανά σε ταινίες όπως το Matrix. Πώς μπορούμε να ξεχωρίσουμε το όνειρο από την πραγματικότητα, αν το βίωμα είναι το ίδιο αληθινό? Και ίσως εδώ κρύβεται το πιο συγκλονιστικό στοιχείο. Ο νους μας είναι ικανός να δημιουργεί πραγματικότητες.
Μέσα στο όνειρο γινόμαστε θεοί ενός μικρού σύμπαντος. Αλλά τι μας εμποδίζει να κάνουμε το ίδιο και στην ξύπνια ζωή, να δημιουργούμε, να πλάθουμε, να ονειρευόμαστε με ανοιχτά μάτια? Ίσως τα όνειρα δεν είναι απόδραση από την πραγματικότητα, αλλά υπενθύμηση ότι η ίδια η πραγματικότητα είναι εύπλαστη, ότι το όριο ανάμεσα στο φανταστικό και το πραγματικό είναι πολύ πιο λεπτό από όσο πιστεύουμε, και τότε το ερώτημα δεν είναι τι είναι το όνειρο, αλλά μήπως η ίδια η ζωή είναι το πιο παράξενο όνειρο απ' όλα? Από την πρώτη στιγμή που ρωτήσαμε ποιος είμαι, ξεκίνησε ένα ταξίδι χωρίς τέλος. Σταθήκαμε μπροστά στον καθρέφτη της συνείδησης, κοιτάξαμε τον εγκέφαλο σαν έναν χάρτη από άστρα, είδαμε τον άλλο να καθρεφτίζεται μέσα μας, το εγώ να μας παγιδεύει και να μας απελευθερώνει, τον χρόνο να κυλά και να διαλύεται στο αιώνιο τώρα. Ανακαλύψαμε ότι είμαστε αστρόσκονοι αλλά και μάτια του ίδιου του σύμπαντος, ότι ο νους μοιάζει με έναν γαλαξία και ότι τα όνειρα είναι υπενθύμηση της δημιουργικής μας δύναμης. Η επιστήμη μας έδειξε το απέραντο μεγαλείο της ύλης, των νευρώνων, της ενέργειας. Η φιλοσοφία μας υπενθύμησε τα ερωτήματα που κανένα μικροσκόπιο ή τηλεσκόπιο δεν μπορεί να απαντήσει, και η εμπειρία της ύπαρξης μας αποκάλυψε ότι η αλήθεια δεν βρίσκεται μόνο έξω αλλά και μέσα μας. Ίσως λοιπόν η συνείδηση να μην είναι απλώς ένα φαινόμενο του εγκεφάλου. Ίσως να είναι ο ίδιος ο καμβάς όπου ζωγραφίζεται το σύμπαν. Ίσως να είμαστε ταυτόχρονα θεατές και δημιουργοί, κύματα και ωκεανός, όνειρο και ονειρευτής. Το ερώτημα ποιος είμαι δεν ζητά μία απάντηση, ζητά μία διαρκή αναζήτηση. Κάθε ανάσα, κάθε βλέμμα, κάθε σκέψη είναι μία νέα απόπειρα να το απαντήσουμε. Και αν υπάρχει ένα μόνο μήνυμα που μας αφήνει το ταξίδι αυτό, είναι ότι δεν είμαστε απομονωμένοι κόκκι σκόνης σε έναν αδιάφορο κόσμο. Είμαστε σχέσεις, εμπειρίες, συνδέσεις. Είμαστε το σύμπαν που αφηγείται τον εαυτό του μέσα από εμάς. Και ίσως η μεγαλύτερη σοφία να μην είναι να λύσουμε όλα τα μυστήρια, αλλά να μάθουμε να ζούμε μέσα τους. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν βρήκες αυτό το βίντεο χρήσιμο, μπορείς να κάνεις like, εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του, από όποιες συντεταγμένες κι αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό,